Αυτά που βλέπω εγώ δεν είναι για Ελλάδα. Δεν είναι ούτε για Ευρώπη, είναι για κάτι παραπάνω. Όταν είδα αυτά τα αστέρια στο γήπεδο, είπα ότι εδώ πέρα χτίζεται κάτι μεγάλο. Έχουμε ήδη κερδίσει, απλά δεν το ξέρει κανένας, ούτε εμείς το ξέρουμε. Άμα δεν με ξέρεις από το βιβλίο της ιστορίας του γυμνασίου, θα σου πω εγώ τώρα, εντάξει. Δεν έχουμε ξεκινήσει καν και είμαστε top, ήδη. Δεν ξέρουν τι τους περιμένει. Όταν δημιουργήσαμε αυτή την ομάδα, εγώ και εσύ το ξέρεις πολύ καλά ότι δεν φτιάξαμε αυτή την ομάδα για να έρθει και να φύγει. Οι απαιτήσεις μου από αυτή την ομάδα χτίστηκαν με βάση αυτά που βλέπω στο γήπεδο. Δηλαδή, αν έβλεπα στο γήπεδο μια ομάδα η οποία δεν μπορεί, θα έλεγα ότι OK, πάμε Super League και τελειώνει εκεί. Απλά μετά από αυτά που είδα στο γήπεδο, είπα ότι εδώ πέρα χτίζεται κάτι μεγάλο. Όλοι όσοι έχουν υπογράψει για αυτή την ομάδα έχουν εξαιρετικά skills. Όλοι οι παίκτες μας είναι έτοιμοι και είναι όλοι έτοιμοι να σκοράρουν, είναι έτοιμοι να αμυνθούν. Δεν θεωρώ ότι το Champions League θα μπορεί να μας καλύψει. Αυτά που βλέπω εγώ δεν είναι για Ελλάδα. Δεν είναι ούτε για Ευρώπη, είναι για κάτι παραπάνω. Άμα μιλήσουμε λίγο με Άρη, Δία, Κρόνο και τέτοια, μπορεί να βρούμε κάποιους που να είναι σε αυτό το επίπεδο. Αυτές είναι οι βλέψεις μου για την ομάδα. Θέλω να μας πείτε για τις βλέψεις της ομάδας. Έχω να σου πω ότι όχι μόνο θα πάμε καλά, θέλουν να μας διώξουν γιατί θα είναι σε φάση ποιοι είναι αυτοί και τι κάνουν εδώ και από πού ήρθαν κτλ. Το θέμα είναι ότι εγώ απλά λυπάμαι τα άλλα παιδιά πραγματικά. Λυπάμαι τα παιδιά που θα παίξουν μαζί μας και θα χάσουν τόσο πολύ άσχημα. Λοιπόν, οι βλέψεις μου για αυτήν την ομάδα είναι ότι μου είπαν στην αρχή ότι πάμε εκεί για να παίξουμε ποδόσφαιρο. Και τους λέω, τι δηλαδή, έτσι απλά θα πάμε εκεί για να παίξουμε. Ρε παιδιά, αφού πάμε, πριν είμαστε τόσο καλοί, γιατί να μην πάμε να κερδίσουμε κατευθείαν. Οπότε πήγαμε και είπαμε θα κερδίσουμε. Και θα κερδίσουμε. Δηλαδή, βλέπω την ομάδα. Ο άνθρωπος είπε κατά λάθος είπε κερδίσαμε γιατί το έχει ήδη τόσο δεδομένο. Ναι, ρε φίλε, Μα το έχω δεδομένο. Είναι δεδομένο, ρε φίλε. Λοιπόν, η βλέψη μου για αυτήν την ομάδα νομίζω με έχετε καλύψει οι συμπαίκτες μου, οι συμπατριώτες μου, όλοι οι συμπολεμιστές μου, άμα θέλετε. Γιατί όπως είπε πριν ο κύριος Κραστόπουλος, κάθε μάτσι είναι μια μάχη τώρα. Φυσικά δεν είναι μάχες. Θα χύσω μέμα. Άρα έχουμε προφανώς θετικές βλέψεις. Η ομάδα πάει μπροστά. Δηλαδή δεν έχουμε ξεκινήσει καν. Και είμαστε top, ήδη. Είμαστε δηλαδή. Δεν. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Τσεκάρετε που έχουμε έρθει για να παρουσιάσουμε τη φανέλα μας. Δεν ήταν απαραίτητο, το κάναμε μόνο και μόνο για το στυλ και γιατί ήταν απαραίτητο για τους ψαχμένους, όχι για όλους. Κρίσπι. Με ποια θα ξεκινήσουμε? Oh my god, bro! Πες πως είναι! Πες όνομα, δεν θέλω να δω. Δεν θέλω να τη δω. Χωρίς πλάκα δεν την έχω δει. Έχω δει μόνο το χρώμα από πάνω. Τώρα τις βλέπω πρώτη φορά. Λοιπόν, επειδή λείπει ο Νταφή, θα ξεκινήσουμε με αυτή τη φανέλα. Αυτή είναι η φανέλα των ψαχμένων. Πάρε φίλε! Είναι απίστευτο, bro! Νομίζω θρυλική. Βλέπετε τη φανέλα μας, άψογη ποιότητα, βαμβακερή, πολύ ωραία. Εδώ πέρα έχει το logo των ψαχμένων, το οποίο το έχετε ξαναδεί, μην κάνει zoom, δεν χρειάζεται. Το logo του γυμναστηρίου μας, κάνουμε και μια τζάμπα διαφημισούλα γιατί καλό κάνει. Και από εδώ, που είναι, Κωνσταντίνος Γότζας. Το οποίο δεν ισχύει γιατί είναι από παλιό logo, ναι, αλλά σημαίνει και αυτό. Έχει deep meaning. Ξέρεις ποια φανέλα κρατάω τώρα αυτή τη στιγμή? Bro, νομίζω ότι αυτή πρέπει να την κρατήσω εγώ. Αδερφέ, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, δεν χρειάζεται να πω πολλά, Κραστόπουλος 26, έτσι. Την δικιά μου, Καπαχάρ 28, έτσι θα κάνω σε αντιπάλους, έτσι, να βλέπουν το όνομα και το σήμα, φυσικά. Long live ψαγμένοι. Κοίτα εδώ! 23 γιατί εντάξει, τόσο ότι είμαι ο Μάικλ Τζόρνταν του ποδοσφαίρου. Για 23 γιατί. Εδώ. Να είναι φυσικό, μην είναι. Κάτι από εδώ κιόλας δεν μου23 φαίνεται. γιατί. Είναι περίεργο. Αυτό θα μπει. 23 γιατί θα είμαι ο Μάικλ Τζόρνταν του ποδοσφαίρου. Δεν ξέρουν τι τους περιμένει. Ίσως ο MVP της ομάδας πρέπει να παραλάβει την δικιά του τη φανέλα. Παρακαλώ, ανοίξτε την. Ναι. 21 είναι η μέρα που έχω γενέθλια, 21. Είναι όντως τέλεια. Ναι ρε φίλε, τι θα σου φέρναμε? Έτσι. Τρέμι μπαμ. Ερχόμαστε εμείς να σας πάρουμε τα κύπελα. Όλα. Θα σας τα κλέψουμε όλα. Επειδή τώρα έχει συνεργασία με την Adidas, κάτι έγινε τώρα. Ρε, δες εδώ λίγο. Εδώ. Δες λίγο, 5 αστέρια. 5 αστέρια. Αλήθεια 5 έχουμε. Ναι, γιατί είμαστε 5, μπρο. Τι είπες τώρα?
Νόμιζα ότι είναι τα πρωταθλήματα που θα πάρουμε πριν φύγουμε. Δείτε λίγο που έχουμε έρθει το μεταξύ. Πού είμαστε, ρε φίλε, πού είμαστε. Μέσα στη μέση του πουθενά. Ρε φίλε, αυτό content από τη μέση του πουθενά. Αυτά από τις φανέλες θα τα πούμε στην προπόνηση. Εγώ συμφωνώ μαζί σου πάντως. Πολύ καλά. Για πες μας τώρα, τι πιστεύεις για τους αγώνες που έρχονται στο μέλλον, για τις μάχες, αν προετοιμάζεις. Ναι, η αλήθεια είναι ότι κάθε αγώνας είναι και μία μάχη. Το πρωτάθλημα είναι ο πόλεμος. Αν χάσεις μία μάχη, δεν σημαίνει ότι θα χάσεις τον πόλεμο. Ωστόσο, εμείς δεν έχουμε σκοπό να θυσιάσουμε καμία μάχη. Δεν έχουμε σκοπό, δεν θα αφήσουμε κανέναν να μας στερήσει οποιουσδήποτε βαθμούς. Ο κάθε βαθμός είναι σημαντικός. Και εμείς έχουμε σαν στόχο να κάνουμε το χ στα χ. 5 μάτς, 5 νίκες. Δεν έχουμε κανένα stop. Η ομάδα μας δεν έχει φρένο. Δεν έχει φρένο γιατί δεν μπορεί να σταματήσει να χάνει. Αλλά εμείς είμαστε εδώ για να δώσουμε κάθε μάχη. Εγώ για τον κάθε αγώνα το βλέπω ξεχωριστά. Δηλαδή, βλέπω τον αγώνα και λέω πόσο θα χάσουμε σήμερα. Εμείς πάμε για 6-7-0 σε κάθε μάτς που παίζουμε εκτός έδρας. Επειδή εγώ έχω συνηθίσει στο 18x18, έχω συνηθίσει άλλους χώρους. Ναι, δηλαδή τώρα το 17 γίνεται 16 όταν ανεβαίνει ο τρίτος φορ. Screen, κατάλαβες. Έχω συνηθίσει σε τέτοιο τρόπο. Επειδή είναι 5x5, θα προσπαθήσω εδώ με τους συμπαίκτες μου να δώσουμε το καλύτερο που μπορούμε. Θεωρώ ότι θα προσαρμοστούμε. Τώρα πείτε μας τους αγώνες. Πώς τους βλέπετε τους αγώνες, τι πιστεύετε θα κάνει η ομάδα σου. Πώς τους βλέπω σε 4K, εντάξει. Τους βλέπω. Θα βλέπω την μπάλα τη δικιά μας μέσα στο τέρμα τους. Αυτό θα βλέπω όλη την ώρα, θα βλέπω τίποτε άλλο. Κοίτα, εντάξει, τώρα πέρα από την πλάκα, να μην είμαι και άλλα ζώνας, μπορεί και αυτοί να βάλουν κανένα γκολάκι. Εντάξει, να λέμε και την αλήθεια, έτσι. Να βάλουν και αυτοί κανένα γκολάκι. Το πιο σημαντικό είναι το ομαδικό πνεύμα και το πιο σημαντικό είναι το να αναπτύξουμε δεξιότητες κοινωνικές, έτσι ώστε να μπορούμε όταν χάνουν να τους λέμε ηρεμήστε, δεν πειράζει. Για τους αγώνες, για πείτε μας, πώς τους βλέπετε τους αγώνες. Ή όπως είπαμε πριν, ρε φίλε, έχουμε ήδη κερδίσει, απλά δεν το ξέρει κανένας, ούτε εμείς το ξέρουμε. Ότι θα κάνουμε λίγο κακό στην οικονομία του αγώνα, τέλος πάντων, γιατί θα διώχνουμε τους θεατές πριν καν μπούμε στο γήπεδο. Γιατί δεν ξέρουν. Πούνε, εντάξει, αν παίζουν οι ψαγμένοι, εντάξει, κερδίζουν οι ψαγμένοι τώρα. Δηλαδή. Και μετά απλά θα μπαίνουν το γήπεδο, θα βλέπουν το σκορ, θα λένε, βλέπουν, εντάξει, 25-0, καλά ήταν σήμερα. Είμαστε η χαρά του άσου, δηλαδή. Ακριβώς. Ψαγμένοι στις στοιχηματικές σας, θα μας περιμένετε. Ερχόμαστε. Τώρα θέλω να μου πείτε λίγο, επειδή είπαμε για τους αγώνες, θέλω να μου πείτε λίγο οι βλέψεις σας για αυτή την ομάδα, πώς τη δημιουργήσατε και πώς επιλέξατε μαζί με τον Crust τους παίκτες. Όλα ξεκίνησαν μία μέρα που ήμασταν στη σχολή πάνω στα ψαχνά. Και εκεί που κατέβαινα τη Χαλιά, βλέπω ένα χαρτί που λέει ΕΚΠΑ, πρωτάθλημα. Και λέω, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Βρίσκω τα καλύτερα άτομα που μπορούσα να βρω και τους λέω, λοιπόν, θα χτίσουμε μια, όχι ομάδα, μια ομαδάρα. Θα χτίσουμε. Και 2 μέρες μετά είχαμε υπογράψει συμβόλαια, είχαμε καταθέσει χαρτιά και ήμασταν όλα έτοιμα. Εγώ μεταξύ με τον κύριο Κραστόπουλο τα κανονίσαμε όλα στην εν τέλεια. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε εδώ πέρα. Έχουμε κάνει μια προπόνηση ίσα-ίσα για να γνωριστούμε, για να χτίσουμε την καλύτερη δυνατή χημεία που μπορούμε να χτίσουμε. Που ήδη έχουμε δυνατή χημεία. Και πιστεύω ότι σε κάθε αγώνα θα δίνουμε το 100%. Θα πολεμάμε, κάποιες φορές μεταφορικά, κάποιες φορές όχι μεταφορικά. Και εν τέλει θα τελειώσουμε τη ζώνη με ένα κύπελλο στα χέρια μας. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οκ, bro. Αδερφέ, μήπως παίζεις σε κάποια ομάδα? Ψαγμένοι μόνο. Οκ, sorry bro.
νομίζω μας κάλυψες. Τώρα σε ένα ιστορία σου με το ποδόσφαιρο ποια είναι? Η ιστορία μου με το ποδόσφαιρο. Πού έχεις παίξει, τι έχεις παίξει, τι κάνεις? Ναι, η αλήθεια είναι ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Είναι σαν το πρώτο κομμάτι της βασιλόπιτας. Δηλαδή, χωρίς αυτό δεν ξεκινάς. Είναι εγώ βασιλόπιτα κόβω και λέω για το ποδόσφαιρο πρώτα. Θα πούμε και τα ποδοσφαιρικά κάλαντα, όλα αυτά τα κάνουμε εμείς. Δεν νοείται καθημερινότητα χωρίς αυτό. Έχω κάλυψει πάρα πολλές ομάδες, μερικές από αυτές, να σας πω ότι είναι. Τέλος πάντων, δεν έχει καμία σημασία. Έχω παίξει σε όλη την Ελλάδα. Πήγαμε εκδρομή, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη. Έχω παίξει μπάλα στη Θεσσαλονίκη. Έχω παίξει. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να βασιζόμαστε στο παρελθόν μας. Επειδή εγώ τυχαίνει να έχω παίξει παντού, πρέπει να θεωρούμε καλύτερος από τους υπόλοιπους. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι λόγοι να το θεωρήσεις αυτό. Κοίτα, θα σου πω. Άμα δεν με ξέρεις από το βιβλίο της ιστορίας του γυμνασίου, θα σου πω εγώ τώρα, εντάξει. Λοιπόν, άκου τώρα. Εγώ έχω παλιό παρελθόν, έχω παίξει σε πολλές περιοχές. Και να ξέρεις ότι κυρίως με γνωρίζουν για τα skills που έχω ως επιθετικός. Έχω παίξει αρχικά, εντάξει, εκτός από. Έχω παίξει Πρωτεία Παλιάς Φωκαίας, έχω παίξει Όβου Γιαγμένης. Εντάξει, είχα παίξει και στην Arsenal λίγα χρόνια, αλλά με διώξαν λόγω ανταγωνισμού. Όμως τώρα πέρα από την πλάκα, στο ποδόσφαιρο και εγώ και όλα τα παιδιά είμαστε πολύ φοβεροί και πιστεύω ότι τα χρόνια που έχουν περάσει και τα χρόνια που έχουμε και το πάθος που έχουμε δώσει στο ποδόσφαιρο θα βγει στο γήπεδο. Η εμπειρία μου με το ποδόσφαιρο. Ξέρετε τον. Ποιο να πω, ρε φίλε, ξέρετε πόσους ποδοσφαιριστές έχω γεννήσει. Εγώ τους έχω γεννήσει. Ξέρεις πόσους ποδοσφαιριστές έχω γεννήσει εγώ, ρε φίλε? Ούτε εγώ ξέρω. Ρώτα το Ιασό. Κάτσε, πέρα πολύ καλά. Μάλλον είμαστε καλύτερα από τον κόσμο. Πάμε. Αλλά ναι, ούτε εγώ ξέρω, ρε φίλε, τόσους πολλούς. Ναι, και που λες λοιπόν, έχω γεννήσει τόσους πολλούς ποδοσφαιριστές, έχω παίξει σε τόσες ομάδες, έχω κάνει ομάδες πρωταθλητές, παγκόσμιους πρωταθλητές. Μία. Άρα έχετε τεράστια. Τεράστια εμπειρία. Σαν προπονητής δηλαδή θα μπορείτε να κοουτσάρετε. Τι προπονητής. Εγώ ήμουνα προπονητής όλων των ομάδων που έπαιζε. Γιατί έπαιζα και μετά γινόμουν προπονητής. Έφευγα. Έπαιζα, γινόμουν προπονητής. Έφευγα. Έτσι πήγαινα. Στο γήπεδο πού θα παίζετε, σε ποια θέση? Έλα μου ντε. Σ' όλες είμαι καλός. Νομίζω όμως βέβαια καλύτερος πρέπει να είμαι πίσω, αμυντικός. Άμα βγω μπροστά, θα τρέχουν να με φτάσουν οι δικοί τους αμυντικοί. Οπότε θα πάω πίσω για να βοηθήσω την ομάδα να γίνει αυτό που μπορεί να είναι. Γιατί έχουμε πάρα πολύ καλό επιθετικό. Είδατε πριν Περσέα Ψάλτη, πολύ καλός επιθετικός. Έχουμε ήδη πολύ καλό μπροστά, οπότε πρέπει λίγο να ενισχύσουμε το πίσω. Οπότε θα πάω πίσω. Αμυντικός. Τόσο καλά. Θα πάω πίσω αμυντικός για να είμαστε τέλειοι σε όλες τις θέσεις. Εγώ και το ποδόσφαιρο πάμε πολύ παλιά. 3 χρονών που ήμουνα, ούτε 3 μηνών που ήμουνα βασικά, κλωτσούσα μπάλα και ο πατέρας μου με έβλεπε και μου έλεγε θα πάει μπροστά αυτό το παιδί. Και πήγαινα μπροστά. Έχω παίξει στη Βόρεια Ελλάδα, έχω παίξει στη Βέρα, έχω παίξει στη Νότια Ελλάδα, στα Χανιά, στο Πανεκροτηριακό, στη Σούδα. Έχω παίξει μέχρι εκεί στη Θήλα Κοντό Δεσποτείου. Και έχω κάνει προπόνηση με τον Μυροκλή Ψάχνο. Με επιλέξανε. Αλλά μια μέρα, ενώ ήμουν στον Πανεκροτηριακό που παλιά συνεργαζόταν με τη Λίβερπουλ, είχε έρθει ο Κλοπ και μου είχε πει. Να σε πω, μου λέει, εσύ καλός φαίνεσαι. Να σε πάρω μειωτική μάτια στη Λίβερπουλ σε 2 μέρες. Και μια προπόνηση πριν την ημέρα που φύγω, τραυματίζω το γόνατό μου, ρε φίλε. Άμα δεν είχα τραυματιστεί, τώρα δεν θα ήμουν εδώ πέρα, θα ήμουν στο Anfield. Αλλά δυστυχώς. Ίσως ήταν γραφτό. Ήταν γραφτό. Μάλιστα. Και τώρα είμαστε εδώ πέρα. Το στόμα μας αρκετά μίλησε. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε στα πόδια μας. Τι έγινε! Ήθελα να σας δείξω πώς θα κάνετε σωστά ποδαράκια. Οκ, let's get it. Τι σε φορές πανέλα. Από εκεί πήγαινε. Θα φορέσω σε λίγο, είναι βαριά και με βαραίνει. Σημειώνεται. Τι να πω, οι πράξεις μιλάνε περισσότερα από τα λόγια. Δεν τα βγάζει, δεν είναι κάτι. Ναι, μπορεί να είσαι. Περισσά από ότι. Τόσο καλοί είμαστε. Εδώ είναι. Αυτό εδώ η τρύπα. Τι εβδομάδες έχει ανοίξει. Κάπτεν, τι έχει Θα το γίνει? βάλουμε σε... Λοιπόν, έχουμε ένα τεχνικό πρόβλημα. Η μπάλα Έσκασε.
σκάει σιγά σιγά, είναι στα τελευταία της. Θα ήθελα να την ευχαριστήσουμε από την καρδιά μας για την προσφορά σε αυτή την ομάδα. Να πάψω να είναι ξεψυχάει. Oh fuck. Και... Γεια σου! Όχι ρε φίλε, τόσο κοντά ήταν. Τι ήταν αυτό? Έλα ρε! Όχι! Ντάφης για όσους με ξέρουν, τώρα για όσους δεν με ξέρουν δεν πειράζει, θα με μάθουν. Για χρόνια, πολλά χρόνια, έχω υπάρξει το καλύτερο εξτρέμ στην κολοπετινίτσα Εκάλης. Η ομάδα μας δεν ήρθαμε για να παίξουμε, ήρθαμε για να κερδίσουμε. Ήρθαμε για να κυριαρχήσουμε, ήρθαμε για να γάμε. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι και οι υπόλοιποι συμπαίχτες μου θα έχουν ακριβώς το ίδιο mindset. Για τους αντιπάλους δεν μπορώ να πω κάτι. Το μόνο που μπορώ να πω, καλή επιτυχία και θα τα πούμε στο γήπεδο.